κορονοϊός ήταν οργανωμένος. Όταν έμαθα ότι έγινε στην Κίνα, ξεκίνησε από εκεί, ήξερα ότι αυτοί που είναι ισχυροί της γης θέλανε να εξοντώσουν και τους Κινέζους. Γιατί οι Κινέζοι είναι 6 φορές περισσότεροι από τις ΗΠΑ. Και φοβόνται μήπως η Κίνα υπάρξει σαν τρίτη δύναμη, το είπανε οι μεγάλοι. Αν θέλουμε να δημοσιεύσουμε τον κόσμο, να το φτάσουμε στα 400, στα 500 εκατομμύρια, θα πρέπει να εφεύρουμε μια πανδημία. Το γράψανε και στις εφημερίδες, το είδε και γραμμένο το 2011. Για να εξυπηρετήσουν τα συμφέροντα αυτών των ισχυρών ανθρώπων. Το γεγονός ότι μετά τον κορονοϊό ήρθε αμέσως και παράνομα το εμβόλιο, το οποίο ούτε καν εξετάστηκε, το οποίο εμβόλιο υπήρχε και πρώτου κορονοϊού, έτσι. Ήρθε λοιπόν ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας και έγινε ένας παγκόσμιος δικτάτορας. Είπε σε όλες τις κυβερνήσεις του κόσμου θα κάνει το εμβόλιο. Σε όλες τις κυβερνήσεις του κόσμου, υποχρεωτικό. Άρα λοιπόν εδώ μιλάμε για μια νέα εποχή. Έτσι, μια εποχή δικτατορίας. Έχουμε λοιπόν αυτό σαν πρώτο βήμα τον κορονοϊό. Σαν δεύτερο βήμα το εμβόλιο. Τρίτο βήμα είναι τώρα ο προσωπικός αριθμός. Και τέταρτο βήμα είναι και οι ταυτότητες. Νομίζω ότι όλα αυτά, μα τα βάλει κανείς έτσι αντικειμενικά να εξετάσει, θα καταλάβει ότι προσπαθούν οι ισχυροί της γης να καταργήσουν τη βούληση του ανθρώπου. Να μην θέλουμε εμείς, να θέλουν αυτοί και να αποφασίζουν αυτοί για την τύχη μας. Τώρα για όλα αυτά, εμένα η γνώμη μου είναι καλό είναι να μην τους κάνουμε το χατήρι. Εγώ δεν ξέρω, εμείς προσωπικά στο μοναστήρι μας έχουμε αποφασίσει περισσότεροι πατέρες, όπως αποφασίσαμε να μην κάνουμε το εμβόλιο, έτσι αποφασίσαμε να μην πάρουμε και τον προσωπικό αριθμό. Νομίζω ότι δεν θα πρέπει να παίξουμε το παιχνίδι τους, αλλά θα πρέπει να αγωνιστούμε όλοι μαζί εναντίον των ισχυρών της γης. Γιατί θέλουν να καταργήσουν τη βούληση, τη θέληση του ανθρώπου που είναι θείο δώρο και την ελευθερία του, που είναι δώρο του Θεού. Γιατί ο Θεός μας, από τη στιγμή που ο ίδιος ο Χριστός μας είπε «Ώστις θέλει ο επίσης ωφεληθεί», όποιος θέλει, εκεί φαίνεται το πόσο δημοκρατικός και το πόσο ελεύθερος είναι ο Θεός μας και ότι θα πρέπει και εμείς να αγωνιστούμε για την ελευθερία μας την πραγματική. Χρειάζεται αγώνας. Αλλά πιστεύω ότι με τον καιρό θα φανερωθούν τα σχέδια, όλα αυτά τα δαιμονικά σχέδια και ότι ο Θεός θα μας απαλλάξει. Μετά την πόρα τη δαιμονική θα έρθει η ηλιακάτε θεϊκή. Άγιος Παΐσιος. Ο Άγιος Πορφύριος είπε θα έρθει ένας συνετός ηγέτης στην Ελλάδα ο οποίος θα φέρει τους νέους στο Χριστό.